βγαίνει μπάλα. Στην μπροστά του τον Μίσελ. Κόψε ο Ναυτή και τώρα ο Άρης έχει προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Αν κινηθεί και ο Κο και ο Κάλβο, περνάει από έναν αντίπαλο. Έρχεται και ο Χαβίτο, για να δούμε τον Κάλβο. Ωραία η πάσα στο Ρουίζ, ευκαιρία για τον γκολ. Ναι, 1-0 ο Άρης, το 41. Το γκολ που βάζει τις υποθήκες για την πρόκριση των κυτρίνων στους ομίλους του Europa League. Παγώνει το France Hall Stadion με αυτό το γκολ. Ο Ρουίζ στην εξαιρετική αντεπίθεση για τον Άρη, αυτή την ταχύτατη αντεπίθεση. Δεν το πιστεύουν οι Αυστριακοί, οι οποίοι τραβάνε τα μαλλιά τους. Αν είχατε ένα πλάνο από τις κερκίδες του γηπέδου της Βιέννης, και βλέπουμε ξανά την εξαιρετική επιθετική προσπάθεια για τον Άρη, την πάσα του Κόκε για τον Ρουίζ, και το πλέον αποκλείεται μόνο αν δεχτεί 3 γκολ. Βλέπετε ξανά και ξανά το γκολ με το οποίο ο Ρουίζ βάζει σοβαρότατη υποθήκη για την πρόκριση του Άρη στους ομίλους του Europa League. Ένα γκολ το οποίο πανηγυρίστηκε έξαλα, βλέπετε, από τους φιλάθλους του Άρη. Πανηγυρίστηκε έξαλα και στον πάγκο, και εδώ ο πρωταγωνιστής για τους κυτρίνους.